ομάδων μέσα στο γήπεδο για να ξεκινήσει το μεγάλο παιχνίδι ανάμεσα στην Ομόνοια Αραδίππου και τον Οθέλο Αθιένου. Και Ντάνιελ Ροντρίκες, πιο μπροστά τους Μαλζόνι, Μαλόφ και Ποντικός. Και πολύ όμορφη ατμόσφαιρα που έχουν δημιουργήσει οι φίλοι της Ομόνοιας στην εμφάνιση της ομάδας όλων. Δεν είναι μόνο στο σημερινό παιχνίδι από πλευράς των δύο ομάδων, είναι και στις υπόλοιπες αναμετρήσεις. Σημαντικά παιχνίδια. Είναι το παιχνίδι όπου θα δοθεί ο όρκος της νίκης, είναι το παιχνίδι το οποίο δεν πρέπει να χαθεί για καμία ομάδα και είναι το παιχνίδι το οποίο θα θέλουμε να απολαύσουμε πολύ όμορφο ποδοσφαιρικό θέαμα μέσα σε αθλητοπρεπή πλαίσια και βεβαίως ο καλύτερος ας είναι ο μπάλα. Για τον Βίατσεκ δεν τα κατάφερε. Ο Ποντικός. Η σέντρα στην... Τον Βίατσεκ δεν τα κατάφερε. Ο Ποντικός. Τα δυνατά του χέρια φέρνουν την μπάλα στην περιοχή. Πρώτοι στην κεφαλιά οι αμυνόμενοι ποδοσφαιριστές της πρώτοι στην κεφαλιά οι αμυνόμενοι ποδοσφαιριστές. Συνηθίσει αυτά. Ο κύριος Χριστινάκης τι κάνει? Ο κύριος Χριστινάκης είναι από την ώρα που έχει ξεκινήσει το παιχνίδι. Ο κύριος Χριστινάκης τι κάνει? Ο κύριος Χριστινάκης είναι... Ποντικός. Το σουτ που γίνεται καλό. Ξανά εδώ στο σουτ που έγινε πολύ όμορφο. Δεν είχε όμως την κατάληξη που θα ήθελαν οι γηπεδούχοι. Με ήττα θα μείνει εκτός τετράδας και συνεπώς εκτός διεκδίκησης για την Ισπανική Λίγκα στην καλαθόσφαιρα. Ρεάλ Μαδρίτης, Γκραν Κανάρια και την Κυριακή στις 1:30 Μαρνέσα Μπαρτσελώνα από το Zeta Vision Sports 1, ενώ βλέπουμε την προηγούμενη φάση και στο φάουλ που έχει να αποσπάσει καλύτερα την μπάλα από τον υψηλό Σομοσέπερ. Μαλόφ πέσει στο έδαφος, θα πάρει φάουλ του πρώτου ημιχρόνου. Προς τον δρόμο προς τα δίχτυα. Ο κύριος Χριστινάκης, όπως έχω πει, είναι ήρεμος. Σπάνια δρόμο προς τα δίχτυα. Ο κύριος Χριστινάκης, όπως έχω πει, είναι ήρεμος. Ποντικός. Ο Θεοφάνους. Ποντικός. Να είναι απογοητευμένος. Ο Λόπο. Έβαλε το πόδι και κέρδισε την μπάλα ο Μαλόφ. Μπροστά με αξιώσεις η Ομόνοια. Ξανά ο Μαλόφ έχει χώρο και θα επιχειρήσει το σουτ. Η μπάλα πάει έξω, ευκαιρία. Ρίλο έρχεται για να κερδίσει πολύ όμορφα την μπάλα ο Μαλόφ. Μπαλιά έρχεται για να κερδίσει πολύ όμορφα την μπάλα ο Μαλόφ. Έχει χάσει τη σφυρίχτρα του ο κύριος. Και χρειάζεται ακόμη μία για να περάσει στα τελικά. Το ίδιο και η ΕΘΑ τον ΑΠΟΕΛ. Σημαντικά παιχνίδια από την κονσόλα της Zeta Vision. Για τον Ποντικό, πολύ καλό παιχνίδι και βλέπουν και τα κενά που υπάρχουν στην άμυνα του Οθέλου οι παίκτες Ομόνοιας. Ο Ποντικός αγωνιστικού χώρου Χρήστο και θα περάσει ο Χατζηγιάννακου. Μάλιστα, ενώ εμείς βλέπουμε την προηγούμενη φάση ο Απτίκοφ προς Πανουά. Στον Ποντικό τώρα. Πιέζει ο Σάμουτος. Μαλόφ στην περιοχή τώρα, συγκλίνει. Ο Μαλζόνι πέφτει. Στον Ποντικό τώρα. Πιέζει ο Σάμουτος. Μαλόφ στην περιοχή τώρα, συγκλίνει. Ο Μαλόφ θα κάνει το σουτ πάνω στον Απτίκοφ. Ο Μαλόφ είναι δίπλα του Ευσταθίου, αλλά θα πάρει το φάουλ. Ο Μαλόφ
Είναι δίπλα του FC Ομόνια Αραδίπου. Δύσκολο να πετύχει 3 γκολ σε ελάχιστο χρονικό διάστημα η ομάδα του Θέλου. Για να δούμε την φάση με τον Μαλόφ να σεντράρει τον Μασίνο. Αναγκάζει την κεφαλιά να πηγαίνει 3 γκολ σε ελάχιστο χρονικό διάστημα η ομάδα του Θέλου. Για να δούμε την φάση με τον Μαλόφ να σεντράρει τον. Όπως έχουμε πει πολλές φορές έντονα το παιχνίδι. Είτε κερδίζει με 2-0 είτε χάνει. Ακριβώς. Ο Ευσταθίου τώρα στην. Έχουμε πει πολλές φορές έντονα το παιχνίδι. Είτε κερδίζει με 2-0. Μαλόφ. Ο Χρυσάφη. Μαλόφ. Η διαφορά της από τις. Βλέπουμε τα τελικά στατιστικά 3-0, 16 έναντι.